τώρα είναι στην αγαπημένη του θέση. Θα κάνει τη σέντρα για τον Αγεκμπένη. Επικίνδυνα τα πράγματα. Ο Κάταν, ο Χιώτης θα προλάβει. Τίποτα. Η μπάλα out η corner. Πάει να κάνει και παρατηρήσεις. Τι έδωσε τελικά? Δείχνει το σημείο του πέναλτι. Απομακρύνει τους παίκτες της ΑΕΚ και είναι πέναλτι. Στο 11ο λεπτό απέναντι από τον Διονύση Χιώτη. Σε αυτό το πέναλτι το οποίο υπέδειξε ο Πορτογάλος Μανουέλ Γκόμες Κώστα. Σε μία από τις πολλές φορές που η επιθετική της Μακάμπι βγήκαν τέτα-τέτ. Αγεκμπένη και Χιώτης. Αγεκμπένη θα σουτάρει, δοκάρει. Η ΑΕΚ γλιτώνει. Η ΑΕΚ γλιτώνει, ο Αγεκμπένη δεν βάζει το πέμπτο του γκολ στην ελληνική ομάδα φέτος. Φεύγει η μπάλα από όλους, πάει στην άλλη άκρη, στρώνεται στο Γιωργάτο, πιάνει καλό σουτ, γκολ, γκολ, γκολ! Εκπληκτικό γκολ από τον Γρηγόρη Γιωργάτο, η άμεση απάντηση της ΑΕΚ στο χαμένο πέναλτι των Ισραηλινών. Εδώ της ΑΕΚ ο Γιωργάτος, το πρώτο του γκολ, εδώ ξανά το σουτ. Η σέντρα με μία για τον Νικολαίδη, κεφαλιά, γκολ! Όχι, τι δείχνει ο διαιτητής, νομίζω γκολ. Είναι γκολ, αυτή τη φορά ο επόπτης το μετράει, η μπάλα έσκασε μέσα, 2-0 για την ΑΕΚ από τον γκολ του Ντέμι Νικολαίδη. Κοιτάξτε ξανά η σέντρα του Γιωργάτου, δεν υπάρχει offside, σηκώνεται καλά, δοκάρει και εδώ μπορούμε να δούμε καθαρά την μπάλα να σκάει μισό μέτρο μέσα. Στο 2-0 για την ΑΕΚ είναι γεγονός. Νικολαίδης, ο Λάκης είναι απέναντι μόνος του, για να δούμε, τον είδε, πάει να πιάσει την κεφαλιά, να πλασάρει, δεν πέρασε. Πέρασε και πάλι, ναι. Κοιτάξτε τι γίνεται, περνάει, δεν περνάει. Ο επόπτης και αυτή τη φορά ρίχνει γκολ. Δύο γκολ μετρούν με αυτόν τον τρόπο για την ΑΕΚ, ένα δεν μέτρησε για τους Ισραηλινούς. Το σκορ είναι 3-0 πάντως, στο 30ο λεπτό. Και ο Γιωργάτος πολύ ωραία για τον Κασάπη. Κάνει τη σέντρα. Για τον Λάκη, για να δούμε. Λασέ 3-0. Ο Ζαγοράκης στο 3-0. Ο επόπτης το σκέφτεται, ο διαιτητής και αυτός το σκέφτεται. 4-0. Χάσαμε το μέτρημα. 4-0 λοιπόν από το Θοδωρή Ζαγοράκη. Σεντένο με πολύ χώρο. Σκάβει ωραία για τον Καστουράνη στην περιοχή. Η πάσα ο Ήβιτς. Όχι. Ούτε τώρα το πέμπτο.